Μαρκίνιος θα χάσει, βγαίνει η Ομόνοια στην αντεπίθεση τώρα. Με τον Σάλαντιτς πάσα για τον Αβραάμ που είναι στην περιοχή πλάγια. Χαμηλά η μπαλιά, περνάει από όλους και πάει έξω. Πρόλαβε ο Εφρέμ, η μπάλα είναι μέσα. Αδράνεια στην άμυνα της Ανόρθωσης. Δεν ήταν καλή πάσα όμως στη συνέχεια από πλευράς Ομόνοιας. Εμείς νωρίτερα τη φάση, δείτε εδώ την αδράνεια από πλευράς παιχτών της Ανόρθωσης, αλλά το λάθος στην συνέχεια στην πάσα του Σπούκη. Εκτελεί ο Λαμπάν, ίσως το δεύτερο δοκάρι. Μπάλα απομακρύνεται, αλλά μένει κατοχή για την Ανόρθωση με τον Λαβόρδε που επιχειρεί ένα ξαφνικό μακρινό σουτ. Έριξε ο Άντιτς για τον Αγγέλοφ με τη μία για τον Λαβόρδε που κάνει την χειρότερη δυνατή επιλογή. Μαρκίνιος σε κλειστό χώρο. Δεν μπόρεσαν να ανοίξουν παιχνίδι οι παίκτες της Ανόρθωσης. Βγαίνει η Ομόνοια τώρα στην αντεπίθεση με τον Εφρέμ που κρατάει, πάει για το σούτ από μακριά, το κάνει, η μπάλα πάει έξω. Σερφά, καλή κίνηση και μπαλιά στον κενό χώρο για τον Αβραάμ. Το γύρισμα δεν είναι καλό όμως, κάνει ουσιαστικά πάσα στον Κόζατσικ. Πάσα στον Κασέκε, Σάλαντιτς αμέσως για τον Εφρέμ. Ο Άντης κάνει δυνατό φάουλ και θα φύγει. Έχει βάλει το χέρι στην τσέπη ο κύριος Τρίφωνος. Ο Άντιτς φεύγει από το παιχνίδι. Αυτή είναι μια εξέλιξη που σαφώς διαφοροποιεί τα δεδομένα. Χρεωμένος με κίτρινη κάρτα, πήγε με δύναμη πάνω στον Εφρέμ. Δείχνει κίτρινη και σε άλλους ποδοσφαιριστές εκεί ο κύριος Τρίφωνος. Κόκκινη στον Άντιτς. Διαμορφώσει ανάλογα τα πλάνα της. Δείτε εδώ, πάει με δύναμη ο Άντιτς πάνω στον Εφρέμ. Με κάρτα, χρεωμένος από το 35ο λεπτό. Έτοιμος ο Αγγέλοφ, εκτελεί με πάσα για τον Οκχά που γυρίζει στην περιοχή, κάνει και το σούτ, ευκαιρία με τον Ρονκάτο. Μεγάλη ευκαιρία, απίστευτη, χαμένη για την Ανόρθωση. Σε κοντινή απόσταση, πλάγια βέβαια, εκτελεί ο Αβραάμ. Τυπάει μπάλα στους παίκτες της Ανόρθωσης. Ευνοήθηκε ο Αλαμπή, Μακρύδης ξανά για τον Αλαμπή. Μπαλιά στην περιοχή, πρώτη κεφαλιά, δεν απομακρύνει την μπάλα. Φρέντι, θα τελειώσει η φάση όμως με την παρέμβαση του Κόζατσικ. Λαμπάν εκτελεί, περνάει μπάλα, ευκαιρία που πάει χαμένη με τον Κβιρβικέλια που λίγο έλειψε στο τεπούτο του με την Ανόρθωση να σκοράρει κιόλας. Και πάει η Ομόνοια τώρα να απαντήσει ψάχνοντας χώρους. Εφρέμ, θα προλάβει ο Κόζατσικ, να δούμε τι έχει δώσει φάουλ. Αβραάμ τελικά εκτελεί, μπάλα στο δοκάρι. Παρακολουθούσε ο Κόζατσικ που ούτε στη συνέχεια θα μαζέψει, θα διώξει σε κόρνερ. Ξαναβλέπουμε που στέλνει την μπάλα στο δοκάρι. Φάουλ για την Ομόνοια. Εκτέλεσε ο Αβραάμ, κεφαλιά τον Σάλαντιτς, μπάλα πάει έξω. Καλή στιγμή, νέα για την Ομόνοια, κίνηση από τον Νεόφυτο Λάρκου. Τελευταία προσπάθεια να αλλάξει τα δεδομένα και να φτάσει η ομάδα του σε έναν γκολ. Κόζατσικ εδώ νομίζω μπορούσε να μαζέψει, δεν το έκανε, ήταν κενή αιστεία, αλλά ο Ντασίλβα από μακριά δεν σημάδεψε σωστά. Απομακρυνθεί η μπάλα και πάει ο Λαβόρδε τώρα να βγει μπροστά, τα καταφέρει να περάσει από τον Γαρυπίδη. Συγκλίνει ο Λαβόρδε, έχει στήριγμα τον Ρογκάδο, μεγάλη ευκαιρία για την Ανόρθωση και το γκολ. 1-0 η Ανόρθωση στο 84ο λεπτό. Πάει να πάρει μια παλικαρίσια νίκη μέσα στο Γάσιπι. Υπάρχει βέβαια χρόνος ακόμη, αλλά αυτή τη στιγμή είναι πολύ κοντά σε μια τεράστια επιτυχία όπως είναι τα δεδομένα στο παιχνίδι. Βοήθησε βέβαια η εξαιρετική κίνηση από τον Λαβόρδε που θα αποφεύγει εδώ τον Καρυπίδη, στη συνέχεια τον Κασέκε. Εξαιρετική πάσα στον χώρο για τον Ρονκάτο που πλασάρει ιδανικά στην έξοδο του Γιοργαλίδη και κάνει το Ομόνοια 0 Ανόρθωση 1 στο 84ο προς 85ο λεπτό. Γιώργο, μια συνδυαστική επιθετική ανάπτυξη από πλευράς Ανόρθωσης, από την αριστερή πλευρά. Όντως και η πάσα του Κουβίρκβέλια όσο και η συμπεριφορά του Λαμπόρδε έδωσε τη δυνατότητα με μια assist, μπορώ να τη χαρακτηρίσω, στον Ρογκάτο να τελειώσει με έξυπνο και περίτεχνο τρόπο. Πάσα για τον Αλονεύτη. Εφρέμ, μπαλιά στην περιοχή, Φρέντι την πρώτη κεφαλιά. Σπούκιν ψάχνει χώρο για το σουτ. Φρέντι για τον Αβραάμ. Θα κάνει το σουτ ο Αβραάμ, η μπάλα χτυπά στο κεφάλι του Σπρόκ.